Καλησπέρα σε όλους, είμαι ο Γιώργος και σας καλωσορίζω σε άλλο ένα επεισόδιο του Kizuna από το AnimeCast. Σήμερα, όπως και την προηγούμενη εβδομάδα, έχουμε τριπλό κεφάλαιο στο Fairy Tail. Έχουμε τα κεφάλαια 341, 342 και 343. Ας ξεκινήσουμε με το κεφάλαιο 341. Ένα κεφάλαιο γεμάτο fan service μέχρι τη μέση τουλάχιστον και αρκετό γέλιο. Ξεκινάμε με τις κοπέλες του Guild μέσα στο ανακοινισμένο τους κτίριο. Οι κοπέλες βρίσκονται στο μπάνιο και χαλαρώνουν όλες μαζί. Ο Μάσιμα δεν διστάζει όπως πάντα να μας δείξει σε αρκετά αποκαλυπτικά σημεία, γι' αυτό και είπαμε ότι το κεφάλαιο είναι γεμάτο στο fan service. Η πρώτη σελίδα είναι έγχρωμη όπως περιμέναμε και βλέπουμε τη Μοίρα, τη Λισάνα και τη Λούση να χαλαρώνουν. Η Κάνα λέει πως αναρωτιέται ποιος θα ήθελε να δουλεύει όταν μπορεί να χαλαρώσει έτσι στο μπάνιο. Μετά το τουρνουά φαίνεται ότι περισσότεροι πελάτες προτιμούν το Fairy Tail για τις δουλειές, έχουν πλέον τόσα αιτήματα για δουλειά που δεν ξέρουν από πού να ξεκινήσουν. Η Λούση ρωτά τη Λέβη γιατί δεν δουλεύει σήμερα και αυτή απαντά πως ο Τζέτ και ο Ντρό ήθελαν να πάνε μόνοι τους. Από ό,τι φαίνεται όμως, οι δυο τους δεν πήραν μόνοι τους δουλειά, αλλά απλά ακολούθησαν τον Γκάτζελ και τον Λίλι, πιάστηκαν τελικά εχμάλωτοι και περιμένουν από τους άλλους δύο να τους σώσουν. Η Λούση αναφέρει πως και ο Νάτσου μαζί με τον Γκρέι πήγαν για μια δουλειά, κάτι που φαίνεται περίεργο στις υπόλοιπες, αφού αυτοί οι δύο δεν είναι και το καλύτερο ζευγάρι, αφού δεν μπορούν να συνεργαστούν. Μαζί τους όμως έχουν και τον Χάπι, αν και δεν ξέρουμε πως μπορεί κάτι τέτοιο να βοηθήσει. Η Κάνα τότε αλλάζει το θέμα και πηγαίνει προς τη Λούση και τη ρωτά αν όντως ο Νάτσου της έπιασε το στήθος. Αυτός που τα αποκάλυψε όλα ήταν ο Χάπι και η Λούση δεν χρειάστηκε καν να ρωτήσει για να το καταλάβει. Η Κάνα τότε πετάγεται και της αρπάζει το στήθος, λέγοντας ότι θέλει και αυτή να δοκιμάσει. Εκτός από το απλό fan service, έχουμε και Yuri μέσα στο Fairy Tail. Η Λέβη πάντως φαίνεται να νιώθει αμήχανα με αυτά που συμβαίνουν γύρω της και αναρωτιέται πού να είναι η Wendy αφού δεν βρίσκεται εκεί μαζί τους. Από ό,τι φαίνεται, η Wendy πήγε σε μια δουλειά με την Έρζα γιατί της τράβηξε την προσοχή η αμοιβή, η οποία σύμφωνα με τη Μοίρα είναι κάποια σπάνια γλυκά. Μαθαίνουμε στη συνέχεια πως η δουλειά αυτή ήταν τελικά να παίξουν σε ένα θεατρικό. Το θεατρικό αυτό, από ό,τι φαίνεται, είναι εμπνευσμένο από το Rave Master, την προηγούμενη δουλειά του Μάσιμα. Η Wendy πάντως δεν φαίνεται να νιώθηκε τόσο άνετα πάνω στη σκηνή, η Κάρλα όμως της λέει να κάνει υπομονή και να το υποστεί για χάρη των γλυκών. Επιστρέφοντας στις κοπέλες στο μπάνιο, η Λούση απορεί πως πήγε η Wendy σε μια δουλειά με την Έρζα, αφού είδε την Έρζα εκεί δίπλα τους. Βρίσκεται όντως μια κοκκινομάλα εκεί, αλλά δεν είναι η Έρζα, αλλά η Φλέρ του Ravendale, κάτι που προφανώς δεν περίμενε καμιά τους. Πριν προλάβουν όμως οι υπόλοιπες να πούν κάτι, η Κάνα έχει ήδη σηκωθεί και τρέχει να επιτεθεί στην Φλέρ. Η Λούση όμως την σταματά και λέει πως δεν είναι και τόσο κακή όσο νομίζουν. Η Φλέρ αρπάζει με τα μαλλιά της την Κάνα και λέει πως θα την βοηθήσει να πληθεί. Στη συνέχεια, λέει πως δεν έχει μέρος να πάει τώρα που διαλύθηκε το Ravendale και η Λούση αναρωτιέται αν θα ήθελε να μιλήσει στο Μάκαροφ για να μπει στο Fairy Tail. Μια πολύ ευγενική κίνηση από τη Λούση, ειδικά αν σκεφτεί κανείς τι πέρασε στη μάχη τους. Αν και ακόμα και αν μιλούσε στο Μάκαροφ, δεν ξέρουμε ποια θα ήταν η θέση του και αν θα ήθελε να δεχτεί την Φλέρ στο Fairy Tail. Οι υπόλοιπες εκπλήσονται και ρωτάνε τη Λούση αν όντως τη θέλει μέσα στο Fairy Tail, ενώ η Φλέρ κοκκινίζει. Τότε βλέπουμε σε μια γωνιά την Τζούβια, η οποία παρατηρεί πως η Φλέρ της μοιάζει με αυτόν τον τροπαλό ύφος. Η Φλέρ πάντως λέει πως δεν θέλει να μπει στο Fairy Tail και όλες αναρωτιούνται γιατί βρίσκεται εκεί. Δεν παίρνουμε πάντως απάντηση αφού στην επόμενη σελίδα η Λούση έχει φύγει και βρίσκεται ήδη στο δρόμο για το σπίτι της. Στο δρόμο της επιστροφής κάποιοι ζητούν αυτόγραφο από τη Λούση, άλλωστε τα περισσότερα μέλη του Guild έχουν αποκτήσει πλέον ένα όνομα και είναι πολύ γνωστοί μετά το τουρνουά. Η Λούση ξεκινά να σκέφτεται τι θα κάνει με το ενίκιο της και ότι πρέπει να βρει και αυτή κάποια δουλειά. Με το που μπαίνει στο σπίτι όμως βλέπει την Έρζα, τη Wendy και την Κάρλα στον καναπέ της. Ένα νοσταλγικό συνέστημα όπως λέει και η ίδια, αφού έχουμε καιρό να δούμε μια τέτοια σκηνή. Παλαιότερα άλλωστε όλη η παρέα συνήθιζε να μπαίνει στο σπίτι της Λούση όταν αυτή έλειπε χωρίς να την ενημερώνουν. Η Έρζα και η Γουέννη πάντως της λένε πως δεν μπορούσαν να φάνε όλα τα γλυκά μόνες τους και γι' αυτό πήγαν εκεί για να τα μοιραστούν μαζί της. Μόλις το ακούει αυτό η Λούση ξεχνά ότι μπήκαν χωρίς να τη ρωτήσουν και της ευχαριστεί για τα γλυκά. Μετά από λίγη ώρα η Κάρλα αλλάζει το θέμα της συζήτησης και ρωτά αν έχουν επιστρέψει ο Χάπι και οι υπόλοιποι, δηλαδή ο Νάτσου και ο Γκρέι. Η Λούση λέει πως ήταν μια εύκολη δουλειά και έχουν ήδη κάνει 3 μέρες, κάτι που φαίνεται περίεργο. Αποφασίζουν λοιπόν, αφού δεν είναι πολύ μακριά, να πάνε να ελέγξουν τι γίνεται και γιατί έχουν αργήσει τόσο. Φτάνοντας εκεί, βλέπουν το τέρας που έπρεπε να σκοτώσουν πεσμένο κάτω και αναρωτιούνται πού βρίσκονται ο Νάτσου και ο Γκρέι. Ξαφνικά εμφανίζεται ο Χάπι που μοιάζει με ζόμπι και ζητά τη βοήθειά τους. Πριν προλάβει να τους πει τι έγινε, βλέπουν τον Γκρέι και τον Νάτσου μελανιασμένους και να βρίζονται. Από ό,τι φαίνεται, μόλις τελείωσαν με τη δουλειά, άρχισαν τους καυγάδες. Έπρεπε να το περιμένουμε πάντως, αφού είπαμε και πριν πως αυτοί οι δύο δεν μπορούν να συνεργαστούν. Λυπάμαι πάντως για το Χάπι που για 3 μέρες έπρεπε να υποστεί αυτή την κατάσταση με διάλειμμα μόνο για φαΐ και ύπνο. Η Έρζα πάει να τους σταματήσει, αυτοί όμως δεν τη δίνουν πολύ σημασία και χωρίς να γυρίσουν το βλέμμα τους τη χτυπούν. Κάπου εδώ όλοι καταλαβαίνουμε ότι η αντίδρασή της δεν θα είναι ωραία. Η Έρζα σηκώνεται με αγριεμένο ύφος και τότε ο Νάτσου και ο Γκρέι καταλαβαίνουν τι έκαναν.
Τη συνέχεια δεν τη βλέπουμε, καταλαβαίνουμε όμως πως η Έλζα δεν θα τους συγχωρέσει έτσι απλά και μάλλον δεν γύρισαν πίσω μόνο με τις μελανιές που είχαν ήδη. Πίσω στον Γκιλ τώρα όλοι έχουν επιστρέψει και ο Νάτσο και ο Γκρέι γκρινιάζουν γιατί δεν θέλουν να ξανασυνεργαστούν. Τότε η Μοίρα δίνει στο Μάκαροφ μια επίγουσα αποστολή που μόλις έφτασε. Και αυτή τη φορά κάποιος ζητά τον Νάτσο και τον Γκρέι για την αποστολή, αυτοί όμως αρνούνται. Ο Μάκαροφ όμως με ένα έκπληκτο ύφος δεν δέχεται το όχι σαν απάντηση και λέει πως πρέπει να πάνε και δεν πρέπει να αποτύχουν με τίποτα. Αποκαλύπτει πως το αίτημα είναι από τον Walrod Seeken, τον τέταρτο από τους 10 Wizard Saints και έναν από τους όπως τους αποκαλούν 4 θεούς. Όλοι μένουν έκπληκτοι και αναρωτιούνται γιατί η αποστολή πρόκειται, αφού πρέπει να είναι κάτι πολύ σημαντικό για να το ζητά ένας άνθρωπος με τέτοιο βαθμό. Θα μάθουμε τι συνέβη στο κεφάλαιο 342, το οποίο θα δούμε αμέσως τώρα. Πάμε τώρα στο κεφάλαιο 342. Ο Νάτσου και ο Γκρέι έχουν ήδη ξεκινήσει για την αποστολή, μαζί τους όμως είναι ο Χάπι, η Λούση, η Έρζα, η Γουέντι και η Κάρλα. Όλοι τους παρατηρούν πόσο ήρεμα και γαλήνια είναι όλα, μέχρι που ο καυγάς του Νάτσου και του Γκρέι αρχίζει να τους εκνευρίζει. Μαλώνουν για άσχετους λόγους και η Έρζα τους λέει να σταματήσουν αφού πρόκειται να γνωρίσουν ένα υψηλόβαθμο πρόσωπο. Αυτοί άλλωστε πήγαν με τον Νάτσου και τον Γκρέι γιατί ανησυχούσαν και μάλλον δεν ήθελαν να γίνουν ρεζίλοι, ίσως όμως, ακόμα και αν είναι μαζί τους, να μην καταφέρουν κάτι τέτοιο. Τότε ανοίγουν μια συζήτηση για την κατάταξη των μάγων. Υπάρχουν οι 10 Wizard Saints που είναι ανάμεσά τους ο Μάκαροφ, ο Τζούρα και παλαιότερα ήταν και ο Τζελάλ και ο Χωσέ από το Phantom Lord. Οι πρώτοι 4 μάλιστα από αυτούς λέγονται και οι 4 θεοί του Ίσκαλ. Ίσκαλ ήταν το παλιό όνομα της χώρας. Η Λούση αναρωτιέται πάντως γιατί ένας τέτοιος άνθρωπος θα διάλεγε τον Νάτσο και τον Γκρέι. Αυτοί πάντως συνεχίζουν το καυγά τους και φαίνεται μέσα στις βρισχές να αναφέρουν και την Έρζα και αυτή αναρωτιέται αν τη βρίζουν. Η Γουέντι τότε τους διακόπτει αφού βλέπει το σπίτι του Walrod. Μπαίνουν σιγά σιγά μέσα στο σπίτι και ο Walrod τους λέει να μην μιλούν γιατί οι φωνές δεν αρέσουν στα φυτά. Αμέσως όμως λέει πως αστειεύεται και πως τα φυτά λατρεύουν την ανθρώπινη φωνή. Τότε εμφανίζεται το πρόσωπό του, περίεργα σχεδιασμένος αφού το κεφάλι του μοιάζει με μικρό δέντρο, κάτι που τους εκπλήσει όλους. Ο Walrod αναρωτιέται ποιοι είναι ο Νάτσο και ο Γκρέι και αρπάζει τον Χάπι και την Κάρλα λέγοντας πως δεν περίμενε να μοιάζουν τόσο πολύ με γάτες και λέει για άλλη μια φορά πως αστειεύεται. Η Έρζα αποφασίζει να μπει στο θέμα και τον ρωτά αν είναι ο Walrod των Wizard Saints. Αυτός απαντά πως αυτός είναι, συνεχίζοντας όμως τα αστεία που φαίνεται να έχουν κουράσει τους άλλους. Τους λέει πως αφού παραιτήθηκε από τον Guild που ήταν, ασχολείται πλέον με το να ξανακάνει την έρημο ένα πλούσιο δάσος, αφού χάρη στην πράσινη μαγεία του όπως την αποκαλεί, μπορεί να κάνει δέντρα να φυτρώσουν. Καθώς ταξίδευε στις ερήμους, βρήκε ένα χωριό το οποίο σύμφωνα με κάποια βιβλία αποκαλείται χωριό του ηλίου και πως υπάρχει μέσα μια φωτιά που δεν σταματά ποτέ να καίει. Τώρα όμως αυτό το χωριό έχει παγώσει. Τα πάντα μέσα στο χωριό πάγωσαν, ακόμη και η φλόγα. Οι άνθρωποι βρίσκονται ζωντανοί μέσα στο πάγο. Ο Νάτσου λέει πως δεν υπάρχει πρόβλημα αφού μπορεί να λιώσει το πάγο με τις φλόγες του και ο Γκρέι λέει πως δεν θα τον χρειαστούν. Ο Walrod όμως απαντά πως δεν είναι τόσο εύκολο αφού δεν πρόκειται για απλό πάγο και πως θα χρειαστούν και οι δύο. Η Έρζα ρωτά για ποιο λόγο δεν μπορεί ένας από τους Wizard Saints να λύσει ένα τέτοιο πρόβλημα μόνος του, αυτός όμως λέει πως ο τίτλος του Wizard Saint δεν δείχνει τη δύναμη του μάγου. Η δικιά του μαγεία δεν είναι φτιαγμένη για επίθεση και υπάρχουν πολλοί μάγοι στη χώρα που είναι δυνατότεροι από αυτόν, πόσο μάλλον εκτός χώρας. Λέει πως όλοι έχουν κάτι στο οποίο είναι καλοί ή κακοί και γι' αυτό το λόγο υπάρχει το Guild για να συμπληρώνει ο ένας τα κενά του άλλου. Με αυτά τα λόγια όλοι τους φαίνονται χαρούμενοι και δέχονται αμέσως την αποστολή. Τότε ρωτούν που βρίσκεται το χωριό και ο Walrod τους λέει πως είναι 2.000 χιλιόμετρα μακριά και πως θα τους βοηθήσει αυτός με τη μετακίνηση αφού είναι μακριά. Τους λέει να στοιχηθούν και στη συνέχεια να στρίψουν δεξιά, στη συνέχεια όμως λέει πως ήταν άλλο ένα αστείο. Ξαφνικά χάρη στη μαγεία του φυτρώνει ένα δέντρο κάτω από τα πόδια τους, το οποίο όσο πάει μεγαλώνει και τελικά γίνεται το μέσο μεταφοράς τους. Η Έρζα λέει πως ήταν ταπεινός, είναι όμως το κάτι άλλο αφού έχει μαγεία που ελέγχει τη φύση. Ξαφνικά βλέπουμε τον Walrod νεότερο, αναπολύει την νεανική του ηλικία όταν αυτός και τρία άτομα ακόμα έφτιαξαν τον Guild τους. Τότε εμφανίζεται και η Mavis και καταλαβαίνουμε ότι το Guild είναι το Fairy Tail και ότι ο Walrod ήταν από τα μέλη που ίδρυσαν το Guild μαζί με την Mavis, τον Μπουρχίτο και άλλον έναν άντρα, ο οποίος θυμίζει αρκετά τον Λάξους και ίσως είναι ο πατέρας του Μάκαροφ, αν και μοιάζει αρκετά και με τον Sting. Λογικά σύντομα θα μάθουμε αν έχει σχέση με κάποιον από αυτούς. Στο τέλος ο Walrod σκέφτεται πως πέρασαν 105 χρόνια από την ίδρυση του Fairy Tail και πως αυτοί οι νέοι έχουν κληρονομήσει τα αισθήματα της Mavis. Πάμε να δούμε και το τελευταίο κεφάλαιο για σήμερα, το 343. Η ομάδα του Fairy Tail τελείωσε το ταξίδι της και ψάχνουν το χωριό για το οποίο τους είπε ο Walrod. Ο Νάτσου φαίνεται να ζαλίστηκε από το ταξίδι, ο Χάπι τότε παρατηρεί μια παγωμένη πέτρα και η Κάρα λέει πως το χωριό πρέπει να είναι εκεί. Παρατηρούν ότι όλα τα κτίρια εκεί είναι παγωμένα, η Έρζα όμως λέει ότι ο Walrod μίλησε και για παγωμένους ανθρώπους. Δεν βλέπουν όμως κανέναν. Μέχρι που ο Νάτσου πέφτει σε ένα τεράστιο πόδι που ανήκει σε κάτι που μοιάζει με άγαλμα. Καταλαβαίνουν όμως ότι δεν πρόκειται για άγαλμα, αλλά για ένα παγωμένο γίγαντα. Πρόκειται λοιπόν για ένα χωριό γιγάντων. Η
Κάρλα είναι σίγουρη πως ο Γουόλροντ αυτή τη στιγμή θα σκέφτεται ότι ξέχασε να τους πει κάτι σημαντικό, θα είναι όμως ένα αστείο. Ο Γκρέι βλέπει ένα γίγαντα που του θυμίζει τον Τελειώρα και σκέφτεται την Ουλ και την Ούλτιαρ. Η Λούση τον ρωτά τι έχει και αυτός απαντά πως δεν νιώθει άνετο όταν βλέπει μεγάλα παγωμένα πράγματα και η Λούση καταλαβαίνει ότι του θυμίζουν τον Τελειώρα. Μέχρι και τα σκυλιά πάντως είναι γιγάντια. Ο Νάτσο προσπαθεί να λιώσει τους πάγους με τις φλόγες του, δεν καταφέρνει όμως τίποτα. Ο Γκρέι θυμάται ότι ο Γόλροντ του είπε πως δεν πρόκειται για απλό πάγο και λέει πως δεν έχει ξαναδεί τέτοιο είδος μαγείας. Δεν μπορεί ούτε αυτός να το λιώσει, του θυμίζει όμως τη μαγεία κάποιου. Τότε πάνω σε ένα βράχο λίγο πιο ψηλά από αυτούς εμφανίζονται τρία άτομα. Η Έρδα τους βλέπει και ρωτά ποιοι είναι και αυτοί απαντούν πως είναι από το Sylph Labyrinth, ένα γκίλ κυνηγών θησαυρού. Αυτοί λένε πως ήρθαν για το θησαυρό και δεν θα τους αφήσουν να τον πάρουν. Ο Νάτσο και ο Γκρέι όμως λένε πως δεν τους ενδιαφέρει ο θησαυρός. Αυτοί αναρωτιούνται γιατί βρίσκονται μάγοι εκεί αν δεν θέλουν τη φλόγα και ο Χάπι τους λέει πως είναι εκεί για να λιώσουν τους πάγους και να σώσουν το χωριό. Τότε η ομάδα του Sylph Labyrinth λέει πως έτσι θα μπουν στο δρόμο τους και δεν θα τους αφήσουν, καθώς αυτή η φλόγα είναι από τους πιο σημαντικούς θησαυρούς για τους κυνηγούς όπως αυτούς. Προσπάθησαν πολλές φορές στο παρελθόν να την πάρουν αλλά δεν τα κατάφεραν γιατί τους εμπόδιζαν οι γίγαντες. Τώρα όμως που είναι παγωμένοι είναι η καλύτερη ευκαιρία για να πάρουν τη φλόγα. Η Wendy λέει πως δεν πρέπει να την πάρουν γιατί είναι σημαντική για τους ανθρώπους του χωριού και η Lucy λέει πως αν την παίρνανε θα ήταν κλεψιά. Οι άλλοι φαίνεται να εκνευρίζονται γιατί δεν μπορούν να αφήσουν κάποιον άλλο να πάρει τη φλόγα και τρέχουν για να τη βρουν. Ο Gray τους λέει πως η φλόγα είναι παγωμένη όπως το υπόλοιπο χωριό, αυτοί όμως φαίνεται να έχουν μια υγρή μορφή του Moondrip, της μαγείας που είχε χρησιμοποιήσει ο Leon στο νησί Γκάλουμα. Ο Νάτσου καταλαβαίνει ότι με αυτό το υγρό θα μπορούσαν να ξεπαγώσουν όλο το χωριό και να το επαναφέρουν στην αρχική του κατάσταση. Τότε κυνηγούν τους άλλους για να πάρουν το υγρό. Ειρωνικό σημείο πάντως, αφού το Fairy Tail προσπαθούσε να πείσει τους Sylph Labyrinth να μην κλέψουν, ενώ τώρα οι ίδιοι προσπαθούν να κλέψουν το Moondrip από αυτούς. Στις τελευταίες σελίδες εμφανίζονται άλλοι δύο χαρακτήρες, ένας άντρας και μια γυναίκα. Ο άντρας λέει πως πρέπει να βγάλουν από τη μέση και τους μάγους αλλά και τους κυνηγούς θησαυρών. Η γυναίκα όμως του απαντά ότι δεν χρειάζεται να ασχοληθούν με κλέφτες και θα έπρεπε να ανησυχούν μόνο για τους μάγους, και ο άλλος συμφωνεί. Ο άντρας δεν φαίνεται να ξέρει το Fairy Tail, κάτι που φαίνεται περίεργο στη γυναίκα, αυτός όμως λέει πως δεν ξέρει για το τι συμβαίνει στην επιφάνεια. Η γυναίκα λέει πως δεν περίμενε να πάρει εκδίκηση τόσο σύντομα και ο άντρας της λέει να κάνουν τη δουλειά τους και την αποκαλεί καινούργια. Στην τελευταία σελίδα αποκαλύπτει ότι η γυναίκα είναι η Μινέρβα και του λέει να την αποκαλεί Λέδη. Η Μινέρβα μπήκε στο Dark Guild Sacred Busai, θα κάνει άραγε κάποια κίνηση εναντίον του Fairy Tail ή θα περιμένει. Στα σημερινά κεφάλαια δεν είδαμε μεγάλη πρόοδο και η ιστορία δεν προχώρησε πολύ. Περιμένουμε όμως να δούμε την επόμενη εβδομάδα τι θα γίνει με τη Μινέρβα, τους κυνηγούς θησαυρών και αν θα τα καταφέρει το Fairy Tail να φέρει σε πέρα στην αποστολή. Μέχρι τότε μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας, να πατήσετε μου αρέσει στο βίντεο αν σας άρεσε και να κάνετε κοινοποίηση για να το δουν και άλλοι φίλοι σας. Ήμουν ο Γιώργος και θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα.